Δύο ερωτήσεις έχω φοβηθεί να απαντήσω στη ζωή μου. Η πρώτη ήταν «Μπαμπά, πώς γίνονται τα παιδιά?» Και η δεύτερη «Ξέρεις από site?» Η ερώτηση αυτή είναι συνήθως ρητορική. Όταν γίνεται σε προγραμματιστές, ο ερωτών έχει στο νου του ένα από δύο πράγματα. Πρώτο και συνηθέστερο είναι το αν ξέρεις κάποιο συγκεκριμένο από τα 10 site που υπάρχουν στο διαδίκτυο σύμφωνα με την αντίληψή του. Ανάλογα με το αγαπημένο θέμα αυτού που ρωτάει, τα site μπορεί να είναι ειδησιογραφικά blog που αντιγράφουν άρθρα κατά χιλιάδες την ημέρα, εφαρμογές στο Facebook με μικρά χαριτωμένα τριχωτά πλασματάκια που μεταφέρουν λουλούδια από παρτέρι σε παρτέρι και τα τρώνε κάτι μεγάλα χαριτωμένα τριχωτά πλασματάκια που προφανώς είναι σαρκοφάγα, ή light τσοντοσελίδες με νέα για τα τάγκα μαγιό που φόρεσε η ξανθιά παρουσιάστρια με τα βυσαλαία ντεκολτέ στις 8 η ώρα το πρωί. Και πριν ρωτήσετε, όχι, δεν φορούσε τα τάγκα στις 8 η ώρα το πρωί, τα βυσαλαία ντεκολτέ έβαλε στις 8 η ώρα το πρωί. Τώρα, το δεύτερο είδος site που μπορεί να αναφέρεται είναι εκείνα τα επαγγελματικά site όπως της Microsoft, της Apple, του Vimeo, που κοστίζουν κατά τη γνώμη του 150 έως 200 ευρώ, γιατί τόσα μπορεί να πληρώσει ώστε να έχουν τη δυνατότητα οι φίλοι του να ανεβάζουν και να στριμάρουν 200 GB βίντεο την ημέρα, χωρίς όμως να χρησιμοποιούν το YouTube, γιατί αυτός έχει την φοβερή επαγγελματική ιδέα να φτιάξει κάτι καλύτερο, αλλά να μην του κοστίσει κιόλας. Στη σπάνια περίπτωση που νομίζεις ότι η ερώτηση δεν είναι ρητορική και έχεις ελπίδα να βγάλεις και καμιά δεκάρα, βάζεις κάτω τις απαιτήσεις του πελάτη που ήρθε ως μάνα εξ ουρανού, γιατί θέλεις να αγοράσεις εκείνο το καινούριο ταμπλετάκι για τα Χριστούγεννα και υπολογίζεις το χρόνο σου. Λες, ωραία, θα μου χρειαστούν 10 μέρες δουλειά, θα του χρεώσω 1.000 και είμαστε εντάξει. Και εδώ είναι η παγίδα. Γιατί ο πελάτης θέλει τρισδιάστατα interactive γραφικά με επική μουσική για να μπορέσει να πουλήσει τα σωσονάκια που παράγει η οικογενειακή του βιοτεχνία. Μερικές φορές όταν τα ακούω αυτά σκέφτομαι να τους φτιάξω ένα ειδησιογραφικό site όπου τρισδιάστατα μεγάλα χαριτωμένα τριχωτά πλασματάκια φορωτά στάγκα θα κυνηγούν μικρές βαμμένες ξανθιές παρουσιάστριες με αβυσαλαία ντεκολτέ. Και τώρα το κομμάτι του βίντεο μας που ξέρω ότι περιμένατε με ανυπομονησία. Οι ερωτήσεις. Η Μαρία με ρωτάει: Βασίλη, έχω ένα σοβαρό πρόβλημα. Έχουν μπλοκάρει το λογαριασμό μου και δεν μπορώ να τον ξεμπλοκάρω. Έχω δοκιμάσει τα πάντα. Μαρία, προφανώς για να μου γράφεις μέσω του λογαριασμού σου στο Google δεν εννοείς αυτόν τον λογαριασμό. Αλλιώς συγχαρητήρια μόλις το ξεμπλόκαρες. Το πρόβλημά σου είναι το κλασικό και γνωστό σε όλους μας. Έχουν μπλοκάρει το λογαριασμό μου και δεν μπορώ να τον ξεμπλοκάρω. Έχω δοκιμάσει τα πάντα. Είμαι όμως σίγουρος ότι δεν έχεις δοκιμάσει τα πάντα. Για παράδειγμα, θα μπορούσες να κάνεις ό,τι κάνω εγώ όποτε μου μπλοκάρουν το λογαριασμό μου. Κάθομαι πάνω από το πληκτρολόγιο και βρίζω ασύστολα με εκφράσεις που δεν μου επιτρέπεται να επαναλάβω εδώ. Δεν βοηθάει και πολύ στο πρόβλημα, αλλά ψυχολογικά είναι ό,τι καλύτερο. Τέλος, ο Κώστας με ρωτάει: Βασίλη, δεν κατάλαβα την αναφορά που είχε στο βίντεο. Μπορείς να μας την εξηγήσεις? Κώστα, βεβαίως και μπορώ να σας την εξηγήσω. Αυτά για τώρα. Στο επόμενο επεισόδιο θα ακούσετε γνώμες για την πολιτική σκηνή του τόπου. Όχι αναγκαστικά δικές μου, όχι αναγκαστικά γνώμες, όχι αναγκαστικά για την πολιτική σκηνή και ίσως όχι στο επόμενο επεισόδιο. Σας αφήνω με μια αρχαία φράση που δεν ξέρω τι σημαίνει, αλλά μου άρεσε όταν την άκουσα και μάλλον ταιριάζει όταν μιλάω για το επόμενο επεισόδιο. Οψόμεθα.